Ήταν το έναυσμα για να ξεκινήσετε τα περαιτέρω. Ναι, γιατί πιστεύω. Σας έδωσε κουράγιο για να συνεχίσετε. Έτσι κάναμε τον πρώτο δίσκο του Βορειοαγγλικά. Ναι. Και ο επόμενος είναι? Ο επόμενος είναι ο Αναντίον, ο τελευταίος. Έχετε δηλαδή κάνει 2 δισκογραφικές διαδικασίες τώρα. Η δισκογραφική εμπειρία σας ορίμασε πρώτα. Περισσότερο μας ορίμασε η διαδικασία των live που σας συμπρότεινα. Η διαδικασία της δισκογραφίας μας ορίμασε στο τρόπο του επαγγελματισμό πιο πολύ. Το πώς να φτιάξουμε ένα κομμάτι. Εμπιστευόμαστε τον τρόπο και τους ανθρώπους. Ξέρουμε καλύτερα το μάτι του αυτή, όπως την τελευταία φορά που κάναμε το Νέο αποκλειστική παραγωγή στη Θεσσαλονίκη με άνθρωπο ο οποίος, παραγωγός μας δηλαδή, ο οποίος μας πήρε το χεράκι μου ουσιαστικά με κάποια τελείως πρώτες μορφές στα κομμάτια και καταλήξαμε να κάνουμε ολόκληρο το δίσκο. Ενώ στον πρώτο δίσκο φαίνεται ότι είναι πιο τεχνική, ας το πούμε έτσι, δουλειά, γιατί είναι αυτά που πιστεύαμε εμείς ότι πρέπει να μπουν σε ένα CD και απλά αυτά που μπορούσαμε να παίξουμε. Ο δεύτερος δίσκος δηλαδή δείχνει ότι ουσιαστικά έχει οριμάσει. Αυτό φαίνεται επειδή ο παραγωγός μας έκανε να μάθουμε να δουλεύουμε και σε επίπεδο προξήνωσης και σε επίπεδο ήδη. Μάλιστα. Η αφήγηση του κοινού τώρα, τόσο του γενιώτικου όσο και γενικότερα. Πώς βλέπετε? Έχει αφήγηση? Βοηθά δισκογραφία στην αφήγηση? Τελικά. Βέβαια. Χωρίς την δισκογραφία δεν θα μπορούσες. Θα μου πεις, θα μπορούσες να κάνεις μια εγγραφή επαγγελματική για να μου βγάλεις δίσκο. Εντάξει, δεν μπορούσες να φανείς παρά έξω. Είναι εκεί το πρόβλημα. Εδώ στα Γιάννη, ας πούμε, μπορείς να γράψεις 10 τραγούδια και να τα παρουσιάσεις στον κόσμο και ο κόσμος να λέει ωραία, καλά. Για να βγεις προς τα έξω, πρέπει να έχεις κάποια επίσημη, να έχεις κάτι αυτό. Ο κόσμος όταν ακούει τα κομμάτια του αρέσουν. Βλέπετε δηλαδή υπάρχει. Βλέπουμε ότι υπάρχει από τα χείλη. Ο δίσκος δεν είναι ελληνικό. Δυσκολεύεται άλλος να αγοράσεις το δίκτυο. Είναι εποχές δύσκολες και το ίντερνετ κατεβάζει τα κομμάτια, δεν είναι τρόπο χρήσης. Τα κομμάτια για το να τα βλέψει και να τα κάνει. Όχι με την έννοια της κοπής, εντάξει, όλοι μπορούσαμε να το αυτό είναι